σε ζητώ με λιαγνό που τ' αγαπώ. Σαν ψάξω βράχους και ρίζιες θα βρω χίλιες τόσες λιγουδιές. Δοκίμασε αν θες. Τρως μυρμήγκια! Πίστεψέ με, έτσι και δοκιμάσεις θα εκπλαγείς. Μόγλι, πρόσεχε! Απ' τα πολλά τα λίγα είναι πιο καλά. Τι έγινε? Είναι πιο καλά. Και αυτά τα όνειρα πάνε χαμένα. Ξέχασε τώρα τον Τουλούζ Μαρί. Ήρθε η σειρά των δυο σας, μ' άκουσες? Γρήγορα, στο πιάνο αμέσως. Ναι, μαμά. Ναι, μαμά. Μπερλιός, Φρόνιμος, στο πιάνο είπα. Και τώρα σε τιμώμεν και σε ονομάζομεν Μασκάρα. Τον έσκισα. Δώστε τον. Αποφασίζομεν και διατάσσομεν. Καταδικάζεσαι εις άμεσον θάνατον. Κι αν προσέχεις, ασφάλεια δεν έχεις. Καμιά γιατί το θέλουνε κι αυτοί. Γι' αυτό φοβού, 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 φοβού. Σε το πάρουνε. Τα μέλη θα σου πάρουνε. Το σχήμα τους αλλάζουνε. Παντού, παντού, είναι οι κλέφτες του μελιού. Αν νομίζεις πως σε φοβάμαι, είσαι πολύ γερασμένη. Βούλαστο. Κι αν τολμήσει και μ' ακολουθήσει κανείς, θα σκοτώσω και σένα και τον Γιούπι. Το νιώσες φλασκή. Μα μου υποσχέθηκες να μου δώσεις πίσω το αρκουδάκι μου. Αφού με θέλει μαζί του, δεν κάνει πια χωρίς εμένα. Αν θα πω, θα ταραίσει η καρδούλα του. Μάμι, το διαμάντι μου, πίσω και σε φάγα. Πω, δες εκεί ένα θηρίο. Τώρα, κοίτα τι θα κάνω. Να βοηθήσω. Όχι, όχι, εγώ έτσι ήμουσα ρε μου. Πα, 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 πάντα. Τα έπιασα. Ρωτώ με το δεν έχει ιδέα. Ψάρι. Ρεζίνι έγινε. Δεν μπορώ τότε. Μεγάλο βιομήχανη. Πω πω, μπορώ να γίνω κι εγώ? Όταν έχεις τους φίλους σου, καταφέρεις τα πάντα. Εντάξει, Ντότζερ. Ετοιμάσου, μικρέ. Ήρθε η ώρα να εκπαιδευτείς. Ακού καλά, εδώ θα μορφωθείς. Κι αν δεν προσέξεις, δεν θα πας. Πέρασε, πέρασε, κοριτσάκι. Δεν κάνει να κρυφοκοιτάμε. Είναι αγένεια. Και θα σε κακολογήσουν για κακή συμπεριφορά. Τώρα, ήρθες εδώ γιατί έχεις καούρα στην καρδιά για αυτό τον πέδαρο, τον πρίγκιπα εννοώ. Δε σε κατηγορώ. Είναι και λεπούρι το μανάρι μου. Έτοιμη φασολάδα.
Τον αγαπητό μου Μπερνάρ, για τη θαυμάσια συνεργασία μας. Ναι, ναι, θαυμάσια, θαυμάσια. Ήσουν όλο το βράδυ ιδιαίτερα σιωπηλός. Τι σε απασχολεί, χρυσέ μου? Αναρωτιόμουν. Χρυσέ μου. Δεσποινής Μπιάνκα, θα θέλατε... Και βέβαια γύρισα. Πώς θα μπορούσα... Αχ, εγώ φταίω για όλα. Αν γύριζα νωρίτερα. Ίσως είναι καλύτερα. Καλύτερα έτσι. Μην μιλάς έτσι. Θα γίνεις καλά. Είμαστε πια μαζί. Όλα θα φτιάξουν, θα δεις. Τουλάχιστον μπορώ και σε βλέπω για τελευταία φορά. Όχι, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, μη μ' αφήνεις. Σ' αγαπώ. Πριγκίπισσα Γιασμίν. Ποιος είναι? Εγώ, ο Αλή. Ο πρίγκιπς Αλή Αμπάμπα. Δεν θέλω ούτε να σε ξέρω. Όχι, όχι, πριγκίπισσα, δώσ' μου μια ευκαιρία. Παράτα με είπα. Hey, hey, κάτω γατούλα. Έτσι πώς θα πάει ο κούκλος? Έλα, φύγε από εδώ. Ηρέμησε. Άσε με, είπα. Κούλα, κάτσε καλά, κάτσε. Φύγε από εδώ. Στιγμή. Φύγε. Σε γνωρίζω. Όχι, μπα. Μου θυμίζεις κάποιον που γνώρισα στην αγορά. Στην αγορά? Στην αγορά πηγαίνουν οι υπηρέτες μου καμιά φορά. Δηλαδή, έχω και υπηρέτες που πάνε στην αγορά για τους άλλους υπηρέτες. Οπότε δεν ήμουν εγώ. Όχι. Κούπα! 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 Τι σημαίνει? Θα με φάει αυτή! Wow! Πάντα εγώ θα πρέπει να σου σώσω τον κο! Μη σκάς, φίλε. Εγώ είμαι εδώ. Δεν τρέχει τίποτα. Φάτινα! Ρυθίστακα! Χτύπα πλέμμα! Βλέμμα! Τι σου πάγω θα μας φανεί χρήσιμος? Να, αλλά... Εσύ είσαι... Μα κάθε πέτρα ή δέντρο που γνωρίζεις κρύβει μέσα του ένα πνεύμα ζωντανό. Θα δεις πως ανθρωπίνες όσοι έχουν μονάχα τη δική σου τη μορφή. Μα αν ακολουθήσεις έναν ξένο, θα να δεις ότι δεν είχες φανταστεί. Είναι πτώση με στυλ. Στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Το φορτηγό πας. Πού στην ευχή πας? Ποιος νοιάζεται για το φορτηγό? Ο καλό. Όμα την ήρα. Ξέρεις ίσως αυτός να... Όχι, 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 ξέχασε το! Είμαι πολύ μεγάλος για να ξαναμπλέκω με τέτοια. Μα αν δεν γίνω ήρωας, δεν θα μπορέσω να ξαναζήσω με τον πατέρα μου το Δία ανάμεσα στους θεούς. Γέμισο. Ο Δίας είναι ο πατέρας, σωστά? Ιησούς! Το μεγάλο αφεντικό είναι ο μπαμπάς σου. Ο κεραυνάκιας. Διαβάσε μου κάτι, μπαμπάκα. Ο Δίας. Μια φορά και ένα γερό. Αλήθεια. Μπορείς. Ώστε θες να γίνεις ήρωας, μάγκα, τι μας λες? Σαν εσένα είχα κι άλλους, μα στο τέλος τι τα θες? Σκέτη απογοήτευση και πίκρα, πως, hey, δεν έχω σωτηρία,
Άλλο ένα φιάσκο, για το διάστο. Δε με πείθεις ό,τι και να λες. Στέρισε στη νίκη. Όχι. Εγώ. Απ' το βουνό, ναι, είσαι εσύ. Είδες, είναι πολύ επικίνδυνο πράγμα. Είστε ασήμαντοι, χαμένοι βρωμοσκαφιάδες. Που υπάρχετε για να υπηρετείτε εμάς. Κάνεις λάθος, Χόμπλα. Τα μυρμήγκια δεν γεννήθηκαν για να υπηρετούν ακρίδες. Έχω δει μυρμήγκια να μεγαλουργούν. Και χρόνο με το χρόνο καταφέρνουν να μαζεύουν τροφή για τα ίδια. Τα Cowboy Flakes, τα μόνα δημητριακά βουτυγμένα στη σοκολάτα, παρουσιάζουν με υπερηφάνεια. Να του γουδί, οι φίλοι καλοί, η Τζέσι που τραγουδάει. Κοιτάξτε, εγώ είμαι! Νατός και ο αφέκτος. Είναι πανέξυπνο. Πίτω χρυσό θύρα. Είδε κανένας στην αξίνα. Μα πιο τρομερός, ναι, δε σινό, σερυφής γουδί. Πες ό,τι κι αν θες, καβαλάρης είναι πρώτος όλο το Far West. Πήγε σπίτι της, ας την ήσυχη. Αποκλείεται. Έχει δει πολλά, όπως και εσύ. Ας μην το τραβήξουμε στα άκρα. Δεν γίνεται αλλιώς. Οι καιροί άλλαξαν. Οι τρομάρες δεν επαρκούν. Θα απαγάγουμε παιδιά. Θα απαγάγω και 1000 παιδιά για να κρατήσω την εταιρεία. Θα ξεφορτωθώ όποιον μπει εμπόδιο στον δρόμο. Όχι! Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, μαμά. Τι είναι αυτό? Διαδρομή εξομοίωσης. Διαδρομή εξομοίωσης. Λοιπόν, δεν ξέρω τι λέτε εσείς, παιδιά, αλλά εγώ εντόπισα πολλά λάθη. Μουσική
αποκαλυφθεί η ηφαιστειακή μαγεία! Μαϊλό, ο Λέρας λέει θα ανατινακτούμε! Καταλαβαίνεις. Θέλεις να σε πάρουν μακριά μου. Απάντησε. Όχι. Όχι, δεν καταλαβαίνεις. Όχι. Όχι, τι. Όχι. Δεν σε αντέχω. Γιατί δεν με πουλάς για να αγοράσεις ένα κουνέλι. Τουλάχιστον το κουνέλι θα συμπεριφέρεται καλύτερα. Άντε λοιπόν, θα είσαι ευχαριστημένη, γιατί θα είναι και πιο έξυπνα από μένα. Και ήσυχο! Θα σ' αρέσει, γιατί βρωμάσαι και σένα. Το ελπίζω, Τζιμπό. Ελπίζω να άξιζε. Τι στην ευχή. Ο Θεέ μου, το διάφανο αστέρι. Έγινε σούπερνόβα! Ελιγμή αποφυγής, κύριε Τέρνμπακολ! Αμέσως! Όλοι οι άντρες προσδεθείτε! Κύριε Άρο! Μάινα τα πανιά! Μάινα τα πανιά! Δέστε τους κάβους! Παπά, ίσως όταν είμαι σχολείο, δω και η καστανία. Πολύ αμφιβάλλω. Έχεις δει καστανία? Όχι, και δεν σκοπεύω. Πόσο σου μιχελώνες? Οι θαλάσσιες. Δεν ξέρω. Ο Σάντι Πλανκτόν εδώ δίπλα είπε ότι οι θαλάσσιες χελώνες ζουν μέχρι 100 χρονών. Ξέρεις κάτι, αν συναντήσω χελώνα θα τη ρωτήσω. Αφού τελειώσω την κουβέντα με τον καρχαρία. Εντάξει. Περίμενε πριν περάσει απέναντι. Κράτα το πτερυγιό μου, κράτα το πτερυγιό μου! Παπά, δεν θα φρικάρεις όπως το ζωολογικό κήπο, έτσι! Εκείνο το σαλιγκάρι ήταν έτοιμο να μου επιτεθεί. Αναρωτιέμαι που πρέπει να πάμε. Γεια σας! Άφω μετά το σχολείο! Για όσα σύνορα της γης πέφτουν οι σφαίρες σαν το χαλάζι και μ' από κάτω το τόπιο σιάζει. Θα γίνει η κουακαμέλα για της υπέρας στις εξοχές πέρας. Ανοίγει το μάτι. Είναι ώρα να επέμβεις. Κάνε κάτι. Μη στέλνεις έτσι. Πρέπει να επέμβεις. Θέλεις να επέμβω? Εντάξει, επέμβω! Τώρα επέμβαίνω! Ντάς! Άσε την αδερφή σου! Γιολέντα! Άνοιξε την πόρτα! Ε, Λούσιους! Ει, Σπίτο! Έλεν, Γιολέντα, Τζακ Τζακ! Καλώς τον καταψύκτη! Ωραία αστιάκια, αλλά πάλιωσε! Ε, Λούσιους! Ωου! Μ' αρέσει όταν θρηματίζεται! Θα γυρίσω αργότερα! Ε, πού πηγαίνετε? Είναι Τετάρτη. Α, βραδιά bowling. Χαιρέτησέ μου τη Σούλα, Λούσιους. Ναι, βέβαια. Καλή νύχτα, Έλεν. Γεια σας, παιδιά. Ένα κομμάτι ουρανού, σαν μια πινακίδα στοπ. Όχι πάλι! Γεια μου, είσαι καλά, έρχομαι, έρχομαι πάνω! Τι έγινε? Τίποτα. Σίγουρα, εγώ σ' άκουσα να φωνάζεις. Έπεσα το κρεβάτι.
δική μου. Πρόβλημα στην τρίτη στροφή. Για να σε δω τώρα, Μακκουίν. Άμα, φοβερή σύγκρουση πίσω από τους πρώτους. Τελικά, όλα αλλάζουν κάποια μέρα και ο καιρός σε πηγαίνει παραπέρα, αν το θες. Όλα έχουν τη στιγμή τους. Τελικά, η ζωή μας είναι πράγματα μικρά. Μπορεί να προβλέψει τι θα γίνει. Η ζωή έχει όλη την ευθύνη. Και που θα βγει, η καρδιά σου μόνο ξέρει. Σαν παιδί που κοιτά τον ήλιο και χαμογέλα. Πάρετε κάποιος άλλος εδώ πάνω. Μπορώ να σας μυρίσω. Τι, μπορείς να μας μυρίσεις, είπες. Μπορώ να σας μυρίσω. Hey. Μάλλον μιλούσα σε ένα βράχο. Hey, αυτός μοιάζει με χελώνα. Κοίτα εκείνον, εκείνος μοιάζει με σκύλο.
μας. Πώς? Δεν επιτρέπεται να έχουμε σκύλο στο διαμέρισμά μας. Καθαρά, τώρα εδώ μπορώ να πω πως το όνειρό μου ζω. Και επιτέλους βλέπω φως. Διαλύεται η ομίχλη. Επιτέλους ξέρω πως έχει ανοίξει ο ουρανός. Και ένας κόσμος μαγικός την καρδιά στις φλόγες ρίχνει. Βλέπω φως, κάποιος μου το δείχνει. Κι είσαι εσύ αυτός. Έχω κάτι και για σένα. Έπρεπε να σου το είχα δώσει πιο νωρίς, αλλά φοβόμουν. Και η αλήθεια είναι ότι δεν φοβάμαι πια. Απάψε πια, κανείς δεν σ' ακούει. Είπα, κανείς δεν σ' ακούει. Είπε, κανείς δεν σ' ακούει. Κανείς, γεια. Γκούντι, γύρισες. Πιάστε τον, δεν πρέπει να ξεφύγει. Αστρική διοίκηση, οι κρατούμενοι μου με κρατούν όμοιρο. Πιάστε τα χέρια. Γρήγορα, στην πλάτη του υπάρχει διακόπτης. Αφήστε με τσιράκια του Ζέργ. Τα γαλαξιακά δικαστήρια δεν θα δείξουν έλεος. Δεν δουλεύει, γιατί δεν δουλεύει, πού είναι οι οδηγίες? Α, ναι, ναι, ναι. Υπάρχει μια τρύπα κατά το διακόπτη. Μια τρύπα, τι βρήκα? Για επανεκκίνηση του Buzz Lightyear, βάλτε ένα συνδετήρα. Φίξ, τον δάχτυλό σου. Τι? Εντάξει, και τώρα? Ω, εντάξει. Προσοχή, μην κρατάτε το κουμπί πάνω από 5 δευτερόλεπτα. Δεν το έκανα εγώ! Λοιπόν, Μπάρμπα, έχει φωνητική αναγνώριση. Αλλά όλα πια σήμερα λειτουργούν με φωνητική αναγνώριση. Τι, εγώ νόμιζα πως θα μεταμφιεζόμουν. Φωνή αναγνωρίστηκε. Μεταμφίεση σε λειτουργία. Ξόνιο, hey, κάνε με γερμανικό φορτηγό. Έτοιμα δεκτό. Καλά, ε, μη πάνε βρυμούδες. Κάνε με φορτηγό τέρας. Έτοιμα δεκτό. Τι στο, θέλω να συρφίξω τη βενζίνα. Τώρα κάνε με καντίνα. Έτοιμα δεκτό. Κάνε μάγκρι. Έτοιμα δεκτό. Υποτίθεται, Μπάρμπα, πως πρέπει να περάσουμε απαρατήρητοι. Άρα μπαίνω μέσα και παριστάνω το φορτηγό. Και άσε τα υπόλοιπα σε εμάς. Μα τι πίστη μου, με έχεις βγάλει από τα ρούχα μου, νεαρή. Εσύ είσαι αυτή που θες να... Τους γελιοποίησες. Μ' έκανες ρεσί. Ακολούθησα τους νόμους. Δεν ξέρεις τι έκανες. Δεν σε ενδιαφέρει καθόλου. Οι επιπτώσεις θα είναι φοβερές αν δεν επανορθώσουμε. Μα άκουσέ με. Είμαι η Βασίλισσα. Εσύ θα ακούσεις εμένα. Α, είναι πολύ άδικο. Άδικο. Εσύ μοιάζει τι σκέφτομαι. Η υπόθεση του γάμου είναι αυτό που θες εσύ. Αναρωτήθηκες τι θέλω εγώ? Όχι. Όλη μέρα μου λες τι πρέπει να κάνω και τι δεν πρέπει να κάνω, προσπαθώντας να με κάνεις ίδια με σένα. Λοιπόν, σαν και σένα, δεν θα γίνω. Φέρεσαι σαν παιδάκι. Και εσύ είσαι ένα κτίνος. Δεν σ' αντέχω. Μέριντα. Δεν θα γίνω σαν εσένα. Όχι, μην το κάνεις. Προτιμώ να πεθάνω παρά να σου μοιάσω. Είναι η σιωπή που ουρλιάζει, πόνο αναζητά. Πώς να κρατηθεί μέσα μου βαθιά. Κανείς να μην υποψιαστεί, θα μη καλεί που ξέρουν μια ζωή. Να μη χαθεί το μυστικό. Ξεχνώ και πίσω δεν κοιτώ. Τα ξεχνώ, προχωρώ. Τη ζωή μου ξεκινώ. Φτάνει πια το ποτό σκηνή και σπαγώνει η γη. Το κρύο την καρδιά μου δεν την ενοχλεί. Τι συμβαίνει? Χαμηλή μπαταρία.
Όπα, όπα, έλα. Προσπάθησε να συγκεντρωθείς. Είμαι περίθαλψη, ο προσωπικός μαξίμβουλος. Ρε, να τηλεφωνήσουμε στους γονείς σου να έρθουν καλύτερα. Τι? Γράψε ένα όνομα και τηλέφωνο σε αυτό το χαρτί και... Ο? Πρέπει να σε πάω σπίτι, στο φορτιστή σου. Την παλεύεις? Θα σε σκανάρω αμέσως. Τέλος άρρωσης. Περίθαλψη. Hey, εδώ. Αν ρωτήσει η θεία μου, ήμασταν στη σχολή όλη μέρα. Κατάλαβες? Πηδήξαμε από ένα παραθύρο. Η Disney και η Pixar παρουσιάζουν ένα νέο κόσμο γεμάτο περιπέτεια. Βασιλιάνο, πιλότο, ελικοπτέρο. Η Disney και η Pixar παρουσιάζουν. Το σχολείο ήταν μια χαρά, εντάξει. Τι ήταν αυτό, εσύ είπες ότι θα φερόμασταν φυσιολογικά. Ράιλι, είσαι σίγουρα καλά? Κύριε, μόλις αντέδρασε νευρικά. Εντάξει, κάντε επίδειξη δύναμης. Δεν θέλω να χρειαστεί να τη βάλω τιμωρία. Όχι, όχι τιμωρία. Ράιλι, δεν μου αρέσει η συμπεριφορά σου. Τώρα θα δεις συμπεριφορά, μεγάλε. Όχι, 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 ήρεμα. Τι πρόβλημα έχεις, άσε με στην ησυχία μου. Κύριε, αναφέρω υψηλά επίπεδα στρες. Περνάμε στην άμυνα 2. Άμυνα 2. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η ασεβή συμπεριφορά σου. Μήπως θες μια επίδειξη, μεγάλε. Αλήθεια, μα. Ετοιμάστε την τιμωρία. Κλειδιά σε ετοιμότητα. Είμαστε έτοιμοι για τη διαταγή σας, κύριε. Σταματήστε πια. Αυτό ήταν, στο δωμάτιό σου. Της έριξε τιμωρία! Της έριξε τιμωρία! Πόσο απαλό είναι! Hey! Τα πρόβατα δεν με αφήνουν να τα πλησιάσω! Δεν μπορείς να την πιάνεις τα καλά καθούμενα! Είναι σαν μαλλί της γριάς! Σταμάτα! Ποια κάμερα? Περιφέρεια τροπικού δάσους, κλίματος και βράχου γωνία. Ορίστε, οι κάμερες κυκλοφορίας όλης της πόλης. Καλά, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Δηλαδή, να ξέρετε, ποτέ δεν κάνω κάτι τόσο σημαντικό. Μα είσαι η βοηθός δημάρχου της Ζωούπολης. Ω, πες καλύτερα ότι είμαι μια απλή γραμματέας. Νομίζω πως ο δήμαρχος ήθελε τις ψήφους των προβάτων. Αχ, κοίτα, κοχύλια. Παμπά σου έφερε τα κοχύλια. Υπέροχα, Ντόρι. Βρήκες άλλο ένα. Αλήθεια? Ω, ναι, φυσικά. Έχεις γίνει πολύ καλή σε αυτό. Ναι, ναι, ακριβώς. Μ' αρέσουν τα κοχύλια. Σωστά, αγάπη μου. Μπορείς να μου βρεις άλλο ένα κοχύλι? Να μου έφυγε τα αγαπημένα μου. Εντάξει, μαμά. Μαμά. Μοβ κοχύλι, μοβ κοχύλι. Ει, το σπίτι μου είχε ένα μοβ κοχύλι. Και τα μισά εκθέματα έχουν μοβ κοχύλια μέσα. Όχι, όχι, δεν κατάλαβες. Τώρα τη θυμάμαι, της άρεσαν τα μοβ κοχύλια. Είχε ένα υπέροχο γελάκι και ο παπάς. Ήταν πολύ τυχερό. Και χάρισε τα λοπρόσαλη μνήμη σου στα μαζιά σου. Κάτι με τραβά με το ζόρι. Την καρδιά μαγνητίζει και με φέρνει στην άκτη. Θέλω να είμαι μια υπάκουη κόρη. Μα η ακτή θα με κερδίζει και στο παλεύω από παιδί. Αυτό είναι ο εξομοιωτής. Ω, ναι. Επιτέλους, αυτό είναι. Πόπα, αυτά δεν τα ξέρα. Ετοιμαστείτε για τον αγώνα. Πράσινη σημαία. Δεν βλέπω τη σημαία. Τι κάνω? Φύγε. Φεύγω. Φύγε. Είναι πολύ ευαισθητό! Πέσατε σε τείχο! Δεν θα έπρεπε να είναι τόσο δύσκολο! Πέσατε σε τείχο! Πρέπει να τον νικήσεις! Τρέξε όπως τρέχεις πάντα! Πέσατε σε τείχο! Οι κανονικές πίστες δεν έχουν τόσους τείχους! Σας προσπέρασε ο Τζάκσον Στορ! Ο Στορ είναι εδώ μέσα! Είναι το κίνητρο! Ο Στορ τρέχει με 207! Πιο γρήγορα, κύριε Μακουίν! Προσπαθώ! Πέσατε σε τείχο! Κύριε Μακουίν, κατέβα από εκεί. Χρειάζεσαι εξάσκηση. Εντάξει, με κρούς, τα καταφέρνω, εντάξει! Νάδια σου, Σελεστέ. Y aunque la vida me cueste llorona, no dejaré de quererte. No dejaré de quererte.
Celeste. Στο σχολείο και θα πάμε και ταξιδάκι. Ταξιδάκι. Διακοπές! Μετά όμως έγινε κάτι πολύ παράξενο. Η Μπόνη έκανε ένα φίλο στην τάξη. Έκανε κιόλας φίλους. Όχι, όχι, εννοώ κατασκεύασε έναν φίλο. Έλα, μη φοβάσαι. Βγες έξω, έτσι μπράβο. Έλα, αυτό είναι. Έλα να σε βγάλουμε από εκεί μέσα. Θα τα καταφέρεις. Μπράβο, μπράβο. Παιδιά, θέλω να σας γνωρίσω τον Φόρκι. Ωρα πλάκια. Τι μακριά χέρια που έχει. Γεια σας, είμαι όλα. Και μ' αρέσουν οι αγκαλιές. Σ' αγαπώ όλα. Θα τα καταφέρεις. Σαν κοφόρι με πρόσωπο βαϊβούς! Δεν κοίτα τα μπροστά μου, αλλά είμαι καλά. Αλήθεια. Πρίγκιπες Χάνς, τον νότιο νήσο. Σ' αγαπώ. Πρέπει να σου πω για το παρελθόν μου και την καταγωγή μου. Σε ακούω. Η Ντούνα! Τι διαβάζετε, μεγαλειότατε? Έναν δανό παραμυθά. Και έναν καιρό, ο κόσμος μας ήταν γεμάτος θαύματα και μαγεία. Αλλά οι κύριοι έχουν αλλάξει. Καλημέρα, μαμά! Hey, γεια σου, εορτάζοντα! Σύμφωνα με την παράδοση, πρέπει να σε χρήσω άνδρα σήμερα. Γονάτισε μπροστά μου! Όχι, ευχαριστώ. Έχω ένα δώρο από τον μπαμπά σας. Μου είπε να σας το δώσω μόλις γίνετε και οι 2-16. Τι είδες τώρα! Είναι ένα ραβδί μάγου! Ο μπαμπάς ήταν μάγος! Τι? Ο μπαμπάς σας ήταν λογιστής! Αυτό το ξόρκι θα τον φέρει πίσω. Θα επιστρέψει για μια ολόκληρη μέρα. Τι? Θα επιστρέψει στη ζωή, εννοείς. Είναι αδύνατον. Κι όμως με αυτό δεν είναι. Θα γνωρίσω τον μπαμπά. Στις νέες ψυχές προτού πάνε στη γη. Οι μέντορες σαν και εμένα τις βοηθούν να βρουν το πάθος τους. Το θέμα όμως είναι ότι δεν έπρεπε να βρίσκομαι εδώ. Αυτός είναι ο Τζο. Σήμερα ήταν η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Έλα πάλι το βράδυ, το πρώτο live στις 7. Ναι! Ιουχου! Έκλεισα live, Δωροθέα Γουίλιαμς, απίστευτο, hey, φίλε, πρόσεχε λίγο! Όπα, όπα, συγγνώμη! Αυτό το κερί ευλόγησε την οικογένειά μας με ένα θαύμα. Το σπίτι μας, το καζίτα μας, ζωντάνεψε μαγικά. Όλα καζίτα. Πάτωμα, σιρτάρια, φύγαμε! Με τον καιρό, κάθε μέλος της οικογένειάς μας Σεσίλια, κόλατο! Απέκτησε τις μαγικές του δυνάμεις. Σε καταλαβαίνω. Δεν είμαι σούπερ δυνατή όπως η Λουίζα. Τι βγήκανε έξω πάλι! Τόχο! Ή απλά τέλεια όπως η σενιωρίτα περφέκτα Ιζαμπέλα. Αυτή είναι! Μ' αυτή θα πούμε όλο τον κόσμο! Hey.